είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε στο πρώτο κομμάτι της εκπομπής με τους ατενίστας. Μάλιστα. Οι οποίοι κάνουν αυτό που κάνετε εσείς στο Μεσολόγγι, οι σαλτσινίστας που είσαστε εσείς, αυτοί το κάνουν εδώ στην Αθήνα. Θέλω να μου μιλήσεις για τις δράσεις σας. Κάνετε τα πάντα. Αλλάζετε τον τόπο σας. Πόσοι είσαστε, πώς πήρατε αυτή την απόφαση. Και εσύ, από ό,τι έτσι έχω πληροφορηθεί, γιατί έχουμε και κοινή φίλη, τη συνάδελφο εδώ, την Κάτια την Αντωνιάδη, είσαι και δικηγόρος. Θα μπορούσες να επιλέξεις να ζεις σε μια μεγάλη πόλη και να κάνεις το επάγγελμά σου. Ναι, τελικά εγώ επέλεξα να επιστρέψω στην πόλη μου, στο Μεσολόγγι. Ήταν συνειδητή επιλογή και αυτό καθαρά για λόγους καθημερινότητας και ποιότητας ζωής, διότι συνειδητοποίησα τόσο ζώντας στην Αθήνα και σπουδάζοντας, όσο περνώντας και κάποια χρόνια στο εξωτερικό, ότι αυτό που επιλέγω τελικά δεν είναι να με πραγματώνει η δουλειά μου, αλλά να με πραγματώνει η καθημερινότητά μου και η ποιότητα που βιώνω κάθε ώρα και στιγμή. Επομένως, το Μεσολόγγι είναι μια τέτοια πόλη που μου προσφέρει αυτό, μου προσφέρει τη δυνατότητα να πάω στη δουλειά μου με το ποδήλατο. Οι εργασιακές σχέσεις είναι πιο ανθρώπινες και φυσικά το φυσικό περιβάλλον είναι τέτοιο που μου δίνει πραγματικά λόγο ύπαρξης και λόγο συνέχειας. Αντιθέτως στην Αθήνα ή σε κάποια άλλη ευρωπαϊκή πόλη που έχω ζήσει, αυτό δεν το ένιωσα από το φυσικό περιβάλλον. Μπορεί να ένιωσα άλλα πράγματα από τον εργασιακό χώρο, τα οποία όμως δεν μου έκαναν το κλικ για να παραμείνω. Αντιθέτως εδώ στο Μεσολόγγι κάθε μέρα νομίζω ο ήλιος, η λιμνοθάλασσα, οι ανθρώπινες σχέσεις, η πραγματική καλημέρα που δέχομαι από τους συμπολίτες μου με βοηθούν για να προχωρήσω. Πολύ ωραία. Και αυτό είναι και ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα που ακούγεται από το ραδιόφωνο αυτή τη στιγμή, που μας ακούν νέοι άνθρωποι και ενδεχομένως να αναρωτιούνται μήπως πρέπει να επιστρέψουν στον τόπο τους, να ασχοληθούν έτσι με κάτι εκεί. Υπάρχει και αυτή η δυνατότητα. Υπάρχει μια προκατάληψη δυστυχώς ότι αν επιστρέψεις δεν έχεις πετύχει, γιατί έφυγες για να πετύχεις. Εγώ πλέον διαφωνώ με αυτό και ούτε το είδα έτσι όταν αποφάσισα να επιστρέψω. Πετυχαίνεις όπου εσύ θέλεις. Και είναι ανάλογα τι στόχους βάζεις και τι θέλεις να κάνεις στη ζωή σου. Επομένως είναι επιλογή. Αν θέλεις να είσαι στην Αθήνα και να δουλεύεις στον τομέα τέλος πάντων και για λόγους επιβίωσης, ή αν θέλεις να επιστρέψεις στην πόλη σου και να κάνεις ακριβώς το ίδιο και να περνάς ίσως και καλύτερα. Όλγα, θέλω να μου πεις πώς δραστηριοποιείστε. Είστε οι σαλτσινίστας. Καταρχήν, πώς βγήκε αυτό το όνομα? Λοιπόν, το όνομα προέκυψε από τα σάλτσινα, τα οποία σάλτσινα δεν είναι πολύ γνωστά. Είναι τα αλμυρά πεδία, τα οποία περιβάλλουν τη λιμνοθάλασσα και δημιουργούνται όταν φεύγει το νερό, όταν εξατμίζει το νερό. Είναι στην ουσία το έδαφος που παραμένει μαζί με το αλάτι. Και είναι τα πεδία τα οποία βρίσκει κανείς κάνοντας μια βόλτα γύρω από το Μεσολόγγι, το οποίο περιβάλλεται από τη γνωστή λιμνοθάλασσα Μεσολογγίου και Αιτωλικού και τη λιμνοθάλασσα της Κλείσοβας, όπου εκεί έχουμε παίξει, έχουμε ονειρευτεί, έχουμε αθανατέψει τα αστέρια. Επομένως, για μας είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο του τοπίου. Και τι κάνετε λοιπόν? Η νέα γενιά που προσπαθεί να αλλάξει τον τόπο της. Βλέπω εδώ, υπάρχει και ένα site σχετικό, αλλάζετε τοίχους, αναπλάθετε σημεία της πόλης, παλιά κτίρια έτσι που θέλετε να αναβιώσουν, μαζεύετε σκουπίδια, ό,τι βλέπετε εγκαταλειμμένους χώρους και προσπαθείτε να τους ομορφύνετε. Τι άλλο κάνετε? Εμάς, ο σκοπός μας, γιατί τα κάνουμε όλα αυτά, καταρχήν τα κάνουμε επειδή αγαπάμε το Μεσολόγγι και είμαστε ερωτευμένοι με αυτό. Ο σκοπός μας είναι περισσότερο από τις δράσεις αυτές να αφυπνίσουμε τον συμπολίτη μας, να ενεργοποιηθεί και να συμμετέχει και ο ίδιος στα κοινά και να καταλάβει ότι κάθε τι αλλάζει με την συμμετοχή και όχι με το να περιμένεις από κάποιον άλλον να το κάνει. Οι δράσεις που έχουμε κάνει εμείς μέχρι στιγμής όντως ασχολούνται καθαρά με τον εξωτερικό χώρο και με το αστικό τοπίο, δηλαδή έχουμε τοποθετήσει βάσεις ποδηλάτων, έχουμε παρέμβει είτε με καθαρισμούς χορταριών είτε σκουπιδιών όπως ανέφερες. Έχουμε παρέμβει σε προσώψεις κτηρίων όπου βρίσκονταν στο κεντρικό δρόμο της πόλης και ήδη οι ιδιοκτήτες δεν ενδιαφερόντουσαν γι' αυτά. Επομένως, εμείς κάναμε παρέμβαση με κάποια πανό. Έχουμε δημιουργήσει μια πλατεία, την πλατεία ποδηλάτου. Σε μια πόλη όπως είναι το Μεσολόγγι, να μην υπάρχει πλατεία ποδηλάτου μας φαινόταν παράτερο και τη ζωντανέψαμε και ένα νεκρό σημείο. Έχουμε κάνει το δέντρο της αγάπης, ένα πολύ ωραίο μεγάλο γκράφιτι που βλέπει κανείς μπαίνοντας από την πύλη της πόλης. Έχουμε ασχοληθεί με το αστικό τοπίο, διότι νιώθουμε ότι έτσι θα δώσουμε ένα κύμα, ένα ρεύμα χαράς και αίσθησης ότι με τα απλά μπορείς να πας και στα σύνθετα και να αφυπνίσουμε τους άλλους συμπολίτες να συμμετέχουν κι αυτοί. Αφυπνίζονται, Όλγα?
Κοίταξε να δεις, θεωρώ ότι η νέα γενιά πιο εύκολα σε σχέση με τους μεγαλύτερους αναγνωρίζουν σίγουρα την προσπάθεια. Παρ' όλα αυτά πολλοί νιώθουν ότι δεν έχει νόημα όλο αυτό ή για ποιο λόγο το κάνετε ή στα πολιτικ πρέπει να ασχοληθείτε με άλλα πιο σημαντικά. Όμως εμείς δεν δηλώνουμε πολιτική. Αντιθέτως, η δική μας η πολιτική στάση είναι αυτή τη συμμετοχή και τη συνεργασία. Ίσως δηλώνουμε λιγάκι και κομματικ, ότι δεν μας ενδιαφέρουν τα κόμματα και οι παλιοί τρόποι δράσης. Αφυπνίζονται σε ένα βαθμό, όχι τόσο όσο θα θέλαμε και όσο περιμένουμε. Παρ' όλα αυτά, η νέα γενιά ευτυχώς δεν είναι στο Μεσολόγγινο. Συμμετέχει με άλλους τρόπους, με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, με το να μας βοηθήσει οικονομικά, με το να γράψει στο περιοδικό, γιατί έχουμε και περιοδικό. Παρ' όλα αυτά, είναι δωρεάν το περιοδικό σας? Βλέπουμε μεν συμμετοχή, θα μπορούσε όμως να είναι πολύ περισσότερη. Το περιοδικό σας είναι δωρεάν για τους πολίτες? Το περιοδικό μας είναι free press, είναι δωρεάν, βγαίνει κάθε 3 μήνες και τα θέματα τα οποία έχει είναι καθαρά για την πόλη και τον ευρύτερο δήμο του Μεσολογγίου και πάλι ο στόχος είναι καθαρά αυτός της ενεργοποίησης και της αφύπνισης, να αναδείξουμε θέματα και να θίξουμε και ολιγορίες. Γιατί είναι κρίμα μια τέτοια μικρή πόλη με τόσο δυναμικό και ανθρώπινο και φυσικό πλούτο και ιστορικό και πολιτιστικό να υπάρχει ολιγορία και να μην αξιοποιείται στο έπακρο. Πώς πάει ο τουρισμός στο Μεσολόγγι? Ο τουρισμός, για το Μεσολόγγι ο τουρισμός είναι ένα κεφάλαιο περίεργο, διότι προστατευόμαστε από συνθήκες Natura και έχουμε ιδιαίτερο φυσικό πλούτο. Επομένως προσπαθούμε να το αναπτύξουμε ιδία και οικοτουριστικά. Δεν πάει πολύ καλά επειδή δεν υπάρχουν υποδομές. Παρ' όλα αυτά ο τόπος προσπαθεί, γίνονται συντονισμένες ενέργειες από πολλούς φορείς, έτσι ώστε πλέον ο κόσμος να έρθει στο Μεσολόγγι, να γίνει πέρασμα μεταξύ Ιωαννίνων και Πάτρας, τόσο για τη γεύση του, το αμποτάραχο, τα ψάρια, για το φυσικό του τοπίο, τη λιμνοθάλασσα, όσο το να παρατηρήσει τα πουλιά, γιατί μας επισκέπτονται κάθε χρόνο επισκέπτες ερωτηλοί, φλαμίγκο, σπάνια είδη, να κάνει ορνηθοπαρατήρηση, αλλά και γιατί όχι και να κολυμπήσει τα νερά μας, αν και δεν μπορούμε βέβαια να ανταγωνιστούμε τη Λευκάδα που είναι δίπλα, παρόλα αυτά και τα δικά μας νερά είναι πολύ ωραία και καθαρά. Μακάρι έτσι ο κόσμος που μας ακούει να έρθει να σας επισκεφτεί, γιατί έτσι διακοπές μπορούμε να κάνουμε όλο το χρόνο. Μία μικρή άδεια μπορούμε να πάρουμε όλο το χρόνο για 2 για 3 μέρες και το Μεσολόγγι ένας τόπος έτσι με πολύ ομορφιά και να δει και τις δράσεις και τις προσπάθειές σας που κάνετε για να τον κάνετε ακόμα πιο όμορφο. Νωρίτερα, και το είπες και εσύ προηγουμένως, έλεγα ότι οι νέοι άνθρωποι πιστεύουν πολύ ότι μπορούν να αλλάξουν τον τόπο τους, τον κόσμο. Όσο μεγαλώνουν, τόσο χάνουν την πίστη τους αυτό. Και αυτή η ενέργειά σας και οι δράσεις σας βοηθούν να μείνουμε παιδιά και να μείνουμε έφηβοι και να πιστέψουμε ότι με την προσπάθεια, με τη συσπήρωση μπορούμε έστω και λίγο να αλλάξουμε κάτι. Ίσως είναι τα άλλα προβλήματα που μας παίρνουν αυτή την ενέργεια, πιστεύω. Δηλαδή, όταν κάποιος αντιμετωπίζει θέματα επιβίωσης, είναι πολύ δύσκολο το να κάνει κάτι άλλο, το να είναι πολιτικό και κοινωνικό, όπως λέμε. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και αντιμετωπίζοντας κάποια τέτοια θέματα, αν συνεργαστείς, αν βγεις στην κοινωνία, αν συμμετέχεις σε κάποια άλλη δράση, νομίζω ότι πραγματώνεσαι και ίσως και να βρεις και λύσεις. Όλγα, μία άνω τελεία να συνδεθούμε με την Ολομέλεια της Βουλής. Να συνεχίσουμε λοιπόν τη συζήτηση που είχαμε. Κύριε Χαρίσκη, εγώ πιστεύω πολύ στο εδώ και τώρα. Ότι δηλαδή τώρα είμαστε εδώ, τώρα ζούμε. Ζούμε σε ένα κράτος το οποίο έχουμε απονείμει κάποιες αρμοδιότητες, υπάρχουν κάποιες αρχές που πρέπει να κάνουν κάποια πράγματα. Παρ' όλα αυτά, όταν βλέπεις ότι ολιγορούν ή ότι δεν έχουν διάθεση ή ότι ακολουθούν άλλο δρόμο και άλλη φιλοσοφία από αυτό που έχεις εσύ, παρεμβαίνεις. Και παρεμβαίνεις είτε με τον τρόπο που κάνουμε εμείς, είτε κάνοντας άλλες δράσεις σε άλλους τομείς, πιο ουσιαστικές από τα έλεγαν άλλοι. Συμμετέχεις, γιατί δεν έχει και νόημα το να είσαι μόνος σου και να περιμένεις από κάποιους άλλους να τα κάνουν. Έτσι, νομίζω ότι είναι το καλύτερο μήνυμα, έτσι να κλείσουμε. Εμείς να ευχηθούμε να κάνετε όσο το δυνατόν περισσότερο τον τόπο σας όμορφο, να παραμείνετε οι νέοι άνθρωποι εκεί
και να δημιουργείτε ένα ρεύμα, να ασχοληθούν και άλλοι άνθρωποι στις πόλεις με έτσι, να συσπηρωθούν, αφού η Ατενίστας, μάλλον πήρατε κι εσείς λίγο την ιδέα των Ατενίστας. Η αλήθεια είναι ότι δεν μας αρέσει όταν μας συγχαίουν με τους Ατενίστες. Όχι, επειδή μοιάζουν οι ενέργειές σας. Κάποιοι είχαν στα αυτιά τους την ονομασία αυτή και ίσως γι' αυτό προέκυψε το όνομα. Εγώ δεν ήμουνα όταν έγινε η ονοματοδοσία της ομάδας. Δεν μας ενοχλεί βέβαια, γιατί και οι Ατενίστες κάνουν έργο φυσικά στην Αθήνα. Παρ' όλα αυτά θεωρούμε ότι δεν μας αρέσει να συγχαιόμαστε ονοματικά τουλάχιστον. Σημασία έχει αυτό που κάνετε, να συνεχίσετε να το κάνετε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα, Κυριακή πρωί. Καλημέρα, καλή συνέχεια. Καλημέρα.